Πόσο δύσκολο είναι στις εποχές μας να κυκλοφορεί κάποιος ένα δίσκο? Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί δεν αγοράζουν πια CD. Οπότε η διάθεση του να κάνεις ένα ολοκληρωμένο άλμπουμ έγκυται και μόνο στην καθαρά στη διάθεσή σου, γιατί δεν σκοπεύεις πια στις πωλήσεις κάτι τέτοιο. Είναι το θέμα να θες να πεις κάτι ολοκληρωμένο. Είσαι από τους ανθρώπους που έχουν και Instagram και Facebook? Έχω τα πάντα. Αλήθεια? Ναι, έχω και Facebook, έχω και Twitter, έχω και Instagram. Τα έχω όλα αυτά. Το Instagram δεν το έχω δεν το λειτουργώ πολύ, γιατί δεν προλαβαίνω ακόμα. Θα θέλετε κάποια στιγμή να ανέβετε μαζί μου, κάποιο καλό σας φίλο, να σας πει, θα σας κοινοθετήσω, να το κάνατε? Αν είναι κάποιος καλός μου φίλος και ξέρει τι θέλω και ξέρω και εγώ τι θέλει, ευχαρίστω, γιατί όχι. Έχετε γίνει και πατέρας, πώς σας έχει αλλάξει ο μικρούλης? Εντάξει, πάρα πολύ. Αλλάζουν τα πάντα στη ζωή. Αλλάζει ο στόχος που κάνεις τα πάντα. Μα είναι και λογικό. Δηλαδή, στο παρελθόν, ό,τι έκανα το έκανα για μένα, ας πούμε. Δηλαδή, τώρα δεν το. Δηλαδή, δεν με ενδιαφέρει καθόλου αυτό. Οτιδήποτε γίνεται, γίνεται με την δεύτερη σκέψη. Τι θα γίνει σε 10 χρόνια με το μικρό. Φαντάζεστε τον Κότσιρα με τη Βανδύ? Όχι. Στο Μαμαμία. Εγώ όχι. Εγώ θεωρώ ότι μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα ο Κότσιρας. Ειδικά. Έχει, εκτός του ότι έχει απίστευτα τραγούδια τα οποία ναι, είναι διαχρονικά. Τραγούδια, έτσι. Κλασικά τραγούδια. Επειδή πάντα είναι πολύ προσεκτικός στις δηλώσεις του. Τι γελάς? Κάνει πατίνι ο Δημήτρης, το πιστεύω. Αγόρι μου. Κλαίω, πασά μου. Πασά μου! Θα πέσει με στην πισίνα. Ξέρει καλέ. Το καπέλο τέλειο. Μην βρεθεί με στην πισίνα, φέρει πρόσεχε. Πολύ πάει το καπέλο. Εγώ διαφωνώ, ξέρεις γιατί, όταν είσαι ο Κότσιρας και έχεις χτίσει μια καριέρα πάνω στο τραγούδι, είναι μεγάλο ρίσκο.